Earth Open, το δικό σου ραδιόφωνο συνεχίζει. Earth Open, η δική σου φωνή ακούγεται. Earth Open, ο δικός σου σταθμός στους 106,7 και στο διαδίκτυο. Σαν Αλμπερτίνα σαν ζεστή και σαν μικρή Εβραία τιμένη με το φόρεμα μιας άλλης εποχής. Σαν Αλμπερτίνα σαν ζεστή και σαν μικρή Εβραία τιμένη με το φόρεμα μιας άλλης εποχής. Στις νύχτας τα συστατικά θα προσθεθείς λαθρέα και σαν καπνός από αφιλτρό στο αίμα μου θα πεις θα είναι έτσι ωραία στην Τουλούζ σε περιθώριο κάποιον η παρκμή του Μουλεν Ρούς να με έχει ταξιθέτη και σε φιάλτη ονειρικό το αίμα να τρέχει σάπιο από Αφροδίσιο νόσημα όχρα πως πυροχέτη. Πιο θλιμμένο βλέμμα σου λάφυρο θα μου δώσεις σώμα που πάντα καίγεται και πάντα αιμορραγεί μετά στου πλοίου των τρελών τα μπάρι θα κλειδώσεις στις νύχτας την πυκνότητα του φόβου την πληγή θα είναι έτσι ωραία στην Τουλούζ σε περιθώριο κάποιο η παρακμή του Μουλεν Ρούς να με έχει ταξιθέτη και σε φιάλτη ονειρικό το αίμα να τρέχει σάπιο από Αφροδίσιο νόσημα όχρα πως πυροχέτη. Έτσι ωραία στην Τουλούζ σε περιθώριο κάποιο η παρακμή του Μουλεν Ρούς να με έχει ταξιθέτη και σε φιάλτη ονειρικό το αίμα να τρέχει σάπιο από Αφροδίσιο νόσημα όχρα πως πυροχέτη. Καλησπέρα. Earth Open 106,7. Άγγελος Αλιγιάννης στο μικρόφωνο. Unknown Sound. Παρέα με τον Αδριανό Νόνη σήμερα. Ακούσαμε του τραγούδι του Luz. Μας ακούτε 106,7 για την Αττική από το site του σταθμού airtopen.com
και από το Live24. Για επικοινωνία μαζί μας το κάνουν αριθμό 1 το γράμμα π και 1 και το μήνυμα στο 54045 και μπορείτε φυσικά από τις σελίδες Unknown Sound σε Facebook και Instagram. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τι έχουμε. Ανοίγει ο τουρισμός. 39 έτσι Γερμανοί τουρίστες έφτασαν στα Χανιά. Αλήθεια, πώς νιώθετε έτσι που έχουμε τουρίστες και εμείς είμαστε κλεισμένοι μέσα? Υπέροχα, Τον αξί τους ακούμε και λένε κάθε Τετάρτη έτσι στις ενημερώσεις υγείας που έχουμε, με αυτά τα ωραία τα στατιστικά και τους αριθμούς, πόσο καλά τα πάει η χώρα μας σε σχέση με τις άλλες χώρες. Έτσι λένε τα πληρωμένα κανάλια. Η αλήθεια όμως είναι λίγο διαφορετική. Πάντα είναι διαφορετική τον τελευταίο χρόνο. Είμαστε λοιπόν στη θέση 40 στην κατάταξη. Πάνω από το Ιράν και την Ινδονησία στην αντιμετώπιση της πανδημίας, έτσι. Είχαμε και δύο καταγγελίες χθες. Η μία από την Καρδίτσα, με την αντιδήμαρχο εκεί, που είχε κατέβει με τη Νέα Δημοκρατία. Εντάξει, δεν μας κάνει εντύπωση αυτό. Ότι έκανε λοιπόν πλιάτσικο σε τρόφιμα που προοριζόταν έτσι για πλημμυροπαθείς. Και άλλο ένα από τον αντιδήμαρχο από το Δήμο Εγάλεο, ο οποίος και αυτός εμβολιάστηκε εκτός σειράς. Είπαμε ντροπή δεν υπάρχει καθόλου. Όπως και η Ντόρα Μπακογιάννη, που δήλωσε στο Μέγκα, εμένα δεν θα με κρατήσει κανένας από το να πάω στην Κρήτη για Πάσχα. Εντάξει, έχει ζηλέψει και από τον Κυριάκο, έτσι, που κάθε σουκού είναι όλο και κάπου είναι. Είχαμε λοιπόν και τη δήλωση του Παπαβαγγέλου. Μικρό ποσοστό λέει το 20%. Είναι λίγοι για την κυρία Παπαβαγγέλου, που χάνουν άδικα τη ζωή τους επειδή δεν βρίσκουν κρεβάτι μεθ. 1 στους 5 δηλαδή. Αλλά η Νέα Δημοκρατία το βρίσκει λίγο. Τιμωρία λοιπόν από το Facebook για την Έλενα Ακρίτα. 30 μέρες δεν θα μπορεί να δημοσιεύσει κάτι. Γιατί έτσι?
Ελευθερία λόγου πάνω απ' όλα. Καταγγελία για 4ο βιασμό για το Λιγνάδι. Από ηθοποιό σκηνοθέτη όταν ήταν 17 ετών, σήμερα είναι 24. Αλλά τα κανάλια λένε ότι προσεύχεται στο κελί του, έτσι. Και είναι ράκος. Επίσης το Μέγκα λοιπόν, αφού συζήταγε έτσι για τις διακοπές της Ντόρα στην Κρήτη, έβγαλε και την Κεραμέως και φυσικά δεν συζήταγαν έτσι ούτε για τη ΣΥΣΚΟ ούτε για τα 2 εκατομμύρια, ούτε για τα στοιχεία 1,5 εκατομμυρίου πολιτών, έτσι, μαθητών και καθηγητών, αλλά για το κολλιέ της. Χαρακτηριστικά λοιπόν δημοσιογράφος της είπε: «Κυρία Κεραμέως, είναι εξαιρετικό, είναι έργο τέχνης, είναι η άνοιξη, συγχαρητήρια, πραγματικά είναι πολύ ωραίο». Αυτά λοιπόν σχολιάζω στο Μέγκα όταν έχουν την κυρία Κεραμέως. Πάμε να ακούσουμε τα διέξοδα από τον Αδριανό Νόνι και να γυρίσουμε μετά έτσι παρέα μαζί του. σαν χτες
διαφορές, μ' ανοιχτές τις πληγές που μονάχος γιατρεύεις. Με μια στο χρόνο σταματάς, πονάς, τολμάς να αφήσεις πίσω τα παλιά, να βάλεις το όνειρο φωτιά. Λοιπόν, γυρίσαμε παρέα με τον Ανδριανό. Έλα, καλησπέρα. Περίμενε, κάτσε πάλι τώρα, γιατί τώρα πάμε. Πες την καλησπέρα, δεν ακούστηκε. Καλησπέρα και από μένα. Έλα. Τι κάνεις, για πες. Τι να κάνω, εδώ στο κλουβί μου είμαι. Ναι. Και μου έχει τελειώσει και η υπομονή και η όρεξη και τα πάντα, να πούμε, ξέρεις. Είμαι σε φάση... Νομίζω, φίλε, αυτό που λες ότι... Παρατηρητής και για πόσο μπορείς να είσαι μόνο παρατηρητής, δηλαδή είναι... Ξέρεις τι, νομίζω είναι αυτό που λες, ότι η υπομονή, αν δεν έχει τελειώσει, είναι στα όρια να τελειώσει, έτσι, νομίζω. Έτσι ακριβώς είναι τα πράγματα, γιατί αυτά που ζούμε είναι απίστευτα, δηλαδή τραγελαφικά, είναι δυστοπικά, προσβάλλει την νοημοσύνη σου, δηλαδή τι να πω, είναι μια κατάσταση σουρεάλ. Έτσι ακριβώς. Και παίρνω το χθεσινό, έτσι, που προσγειώθηκε, λέει, ξεκίνησε, άνοιξε ο τουρισμός, έτσι, 39 Γερμανοί τουρίστες στην Κρήτη, στα Χανιά. Ναι, και εμείς είμαστε μέσα τώρα για να μην τους κολλήσουμε, καταλάβεις τι γίνεται. Εν τω μεταξύ, αυτό ρε, με ποια λογική, δηλαδή, τι έχουν ανοίξει ξενοδοχεία, έχουν ανοίξει εκεί μαγαζιά, τι θα κάνουν αυτοί, ωραία ήρθανε. Ναι, κάποιοι άνθρωποι θα δουλέψουν τώρα για αυτούς, ας πούμε, για να τους εξυπηρετήσουν, να παρέχουν τις υπηρεσίες κλπ. Δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι τρομερά υποτιμητικό και προβλητικό αυτό το πράγμα, ας πούμε, για τους πολίτες, αυτό το πράγμα που γίνεται, η αντιμετώπιση αυτή δηλαδή. Ξέρεις τι, σε λίγο θα παίζει να μας πούνε δεν θα σας ανοίξουμε, να κάτσετε μέσα εσείς για να μην κολλήσετε εσείς στους τουρίστες. Έτσι ακριβώς. Αυτό. Σου λέω, είναι σουρεάλ, δηλαδή δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα που ζούμε. Και όλη δηλαδή η αντιμετώπιση, ας πούμε, διαχείριση κλπ. Είναι τραγελαφική. Ναι, γιατί αν πεις ότι είμαστε σε 5 μήνες lockdown και αντί να πέφτουν τα κρούσματα ανεβαίνουν και είμαστε, ξέρεις, κλείσαμε με 700 κρούσματα και πάμε τώρα να ανοίξουμε με 3 και 4.000 κρούσματα, ναι, και χωρίς κενά κρεβάτια, έτσι. Ναι, που μάλλον σημαίνει ότι δεν έχει λειτουργήσει καθόλου αυτό το πράγμα και κακώς έγινε, με λίγα λόγια, ας πούμε, έτσι. Τώρα δεν θα μπούμε βέβαια στη φάση τώρα, επειδή δεν είμαστε και ειδικοί, ας πούμε, να πούμε πώς και τι, ας πούμε, με την έννοια ότι εντάξει, θα είναι κακό ή καλό το lockdown, σημασία έχει το αποτέλεσμα, ας πούμε, που μπορούμε να κρίνουμε, και αυτό είναι ξεκάθαρο, δηλαδή, ότι αυτό το πράγμα δεν λειτουργήσε καθόλου. Και τι κακό έχει κάνει και θα κάνει στην οικονομία πλέον, έτσι. Βέβαια, ναι, και εντάξει, προφανώς δεν τους ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα, ξέρεις. Δεν τους ενδιαφέρουν και, δηλαδή είναι σίγουρο, έτσι πως φαίνεται, ότι δεν τους ενδιαφέρουν. Γιατί λύσεις για αυτούς υπάρχουν, ας πούμε. Δηλαδή, εντάξει, θα μπούμε σε άλλα μνημόνια, ενδεχομένως θα έχουμε νέες λιτότητες. Δηλαδή, αυτά για αυτούς είναι αντιμετωπίσιμα έτσι ψυχρά και νεοφιλελεύθερα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Εμείς θα τα ληφθούμε όλα αυτά. Ακριβώς. Ξέρεις τι, θυμάμαι στον εαυτό μου τα τελευταία 10-12 χρόνια, ξέρεις, και να λέμε, ξέρεις, και του χρόνου θα είναι καλύτερα και έρχεται η ανάπτυξη και εντάξει, του χρόνου θα είναι καλύτερα. Και το θυμάμαι αυτό κάθε χρόνο, ξέρεις, να λέμε, αλλά τελικά είναι κάθε πέρσι και καλύτερα, έτσι. Έτσι όπως τα λες είναι. Κάθε πέρσι και καλύτερα. Και γενικώς και δεν βλέπεις και φως στο τούνελ, γενικότερα δεν φαίνεται κανένα φως. Είναι πολλά χρόνια που δεν το βλέπουμε αυτό το φως στο τούνελ και εντάξει, είναι πολύ σκοτάδι δηλαδή η φάση. Έτσι ακριβώς. Και δεν ξέρω, ναι, ξέρεις, δεν έχω, νομίζω, ενώ κανονικά ξέρεις είμαι λίγο αισιόδοξος άνθρωπος, στο συγκεκριμένο κομμάτι δεν είμαι, δυστυχώς. Ξέρεις, όσο και αν θα ήθελα να είμαι.
Ναι, στερεύουμε και από αισιοδοξία, δηλαδή και όσοι είμαστε λίγο αισιόδοξοι, γιατί από επιλογή δηλαδή, για να μην μαυρίζουμε την ψυχή μας, δεν μένουν πολλά περιθώρια, δυστυχώς, με όλα αυτά που βλέπουμε. Έτσι ακριβώς. Και δεν ξέρω τώρα, τι πιστεύεις, τι γνώμη σου θέλω. Δηλαδή, εσύ πιστεύεις θα ανοίξουμε το καλοκαίρι και από το χρόνο αυτό και από την αρχή? Γιατί λένε τώρα, ξέρεις, με τις μεταλλάξεις και αυτά τα εμβόλια δεν σε καλύπτουν πλήρως. Δηλαδή, θα πάμε πάλι, λες, για ένα χειμώνα πάλι, ξέρεις, τα ίδια. Δεν μπορώ να σκεφτώ, εφόσον έχω δει μέχρι τώρα το πώς το έχω αντιμετωπίσει, ότι θα γίνει κάτι διαφορετικό. Μάλλον πάλι στο ίδιο μοτίβο θα πάει η φάση. Δηλαδή, δεν ξέρω, θα ήθελα να μην το πιστεύω ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, αλλά δεν μπορώ να το δω διαφορετικά. Δηλαδή, νομίζω ότι μας έχουν καταδικάσει, δηλαδή, σε ισοβια κάδερξη, ας πούμε, έτσι νιώθω. Πραγματικά. Ξέρεις, και τα δύσκολα θα είναι το καλοκαίρι που θα τελειώσουν οι αναστολές και αυτά και να δούμε πόσες επιχειρήσεις θα παραμείνουν, ειδικά μικρά μαγαζιά, εστίαση. Πόση ενεργεία, πόσος κόσμος θα μείνει εκτός, ας πούμε, από την εργασία του. Δηλαδή, εντάξει, όλα αυτά θα τα βρούμε μπροστά μας, φυσικά. Έτσι ακριβώς. Και τότε να δούμε ποια θα είναι η στήριξη και προφανώς μαντεύω ότι δεν θα υπάρχει, με την έννοια ότι εντάξει, τώρα έχουμε ανοίξει, δουλεύστε, ας πούμε. Ναι. Και θα είναι ατομική σου ευθύνη το ότι δεν θα μπορείς θα έχεις εργασία, καταλαβαίνεις. Σωστό, και δουλέψτε και πώς δουλέψτε, έτσι, γιατί τώρα ας έρθουμε σε εσάς π.χ. στον πολιτισμό, έτσι. Δουλέψτε πώς, με το 30%? Ναι, με ένα τουρισμό το οποίο θα λέει πολυλειτουργεί έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή μην νομίζεις θα έρθουν τίποτα ορδές εκατομμυρίων τουριστών, ας πούμε. Αυτά θα τα ξεχάσουμε για καιρό, πιστεύω. Νομίζω πως ναι. Νομίζω πως ναι. Εν τω μεταξύ, πάμε και λίγο σε εσάς και στους μουσικούς και αυτά. Δεν έχει ανακοινωθεί τίποτα. Τι εννοώ, ότι είναι σαν να μην υπάρχετε. Ναι, λέμε για λιανεμπόριο, λέμε για, ξέρω εγώ, εστίαση, λέμε για ξενοδοχείο, για τουρισμό. Η μουσική γενικά και όλο αυτός ο κλάδος, η θέατρα και τέτοια, είναι σαν να μην υπάρχει. Δεν έχει αναφερθεί ούτε σαν σκέψη δηλαδή. Τι θα γίνει με εσάς? Αυτό είναι, ναι, πραγματικά. Είμαστε εκτός του παιχνιδιού από την αρχή. Μπράβο, ναι, από το Μάρτιο πέρσι. Έχουμε χτυπηθεί από την αρχή από όλη αυτή την ιστορία. Ήμασταν οι πρώτοι που απήχαμε πριν ακόμα μπουν μέτρα και διάφορα, ας πούμε, για να προστατέψουμε το κοινωνικό σύνολο, οικειοθελώς. Και ήμασταν αυτοί που μετά από πάρα πολύ καιρό, ας πούμε, άρχισαν λίγο να βλέπουν ότι υπάρχουμε κι εμείς κάπου. Και τώρα πια, ας πούμε, είμαστε πάλι στην ίδια, περνάει ένας χρόνος και είμαστε σχεδόν στην ίδια κατάσταση, στην οποία δεν υπάρχει κανένα πλάνο για το τι θα κάνουμε εμείς. Όχι απλά δεν μας βλέπουν, είναι σαν να μην κατανοούν, ας πούμε, και ότι είμαστε ένα κομμάτι της κοινωνίας το οποίο ζωτικό θεωρώ, δηλαδή δουλεύουμε για την ψυχή του κόσμου, καταλαβες. Ξέρεις τι, δεν κατανοούν ή απλά δεν θέλουν τον πολιτισμό? Ξέρεις, λόγω ότι οι καλλιτέχνες έχουν, ρε παιδί, με ένα λόγο, επηρεάζουν κόσμο. Αυτό σίγουρα ενοχλεί. Αυτό το βλέπουμε, το έχουμε δει και στο παρελθόν και το βλέπουμε και τώρα. Γενικά τους ενοχλούν οι φωνές οι διαφορετικές. Έτσι, οποιοδήποτε, μην ξεχνάμε τώρα ένα χρόνο που έχει περάσει, οποιοδήποτε έθετε την παραμικρή, ας πούμε, ένσταση σε ό,τι γινόταν, ήταν ψεκασμένος. Μπράβο, δηλαδή, ναι. Και δεν συζητάμε τώρα για αρνητές πανδημίας κλπ. Μιλάμε για οποιαδήποτε κριτική μπορούσες να κάνεις. Έμπαινε σε ένα τσουβάλι ότι είσαι ψεχασμένος, ότι εντάξει μην μιλάς τώρα εσύ, και ξέρεις, δακτυλοδεικτούμενος και περιθωριοποίηση δηλαδή. Και το βλέπουμε όχι μόνο στους καλλιτέχνες, το βλέπουμε και στους δημοσιογράφους, το βλέπουμε σε όσους έχουν μείνει δηλαδή και κάνουν δημοσιογραφία, δηλαδή αν τα λέμε και αυτά. Το βλέπουμε και σε οποιοδήποτε άνθρωπο αφρώνει ένα λόγο, ας πούμε, απέναντι σε ό,τι συμβαίνει, πώς φημώνεται και πώς περιθωριοποιείται. Έτσι. Ναι, αυτό που λες ακριβώς, τον είχαν έτσι με το δάχτυλο και ότι δηλαδή σου απαγορεύαν στην ουσία να σκέφτεσαι ή να εκφράζεις κάτι, μπράβο, κάτι διαφορετικό, ναι, από αυτό που θέλανε αυτοί. Και τα κανάλια βέβαια είναι χορό έτσι πλέον. Καλά, τώρα αυτό γίνεται χρόνια, αλλά τώρα έχει ενταθεί, ας πούμε, σε βαθμό κακουργήματος. Δηλαδή είναι... Σε τόσο μεγάλο βαθμό δεν το θυμάμαι, ρε εσύ. Δηλαδή θυμάμαι το σκηνικό
Το θυμάμαι το 12-13 κάπου εκεί, ας πούμε, πάλι είχε πέσει μια λύσα, ας πούμε, παρόμοια, τότε με τα μνημόνια και με αυτά, στις αρχές. Αλλά ναι, έχουμε καιρό να δούμε έτσι σε αυτή τη μορφή που είναι τώρα, ας πούμε. Θυμάμαι Μηντιοκρατία φάση τώρα πάλι. Έτσι. Θυμάμαι το παράδειγμα με τη Νέα Σμύρνη, με εκείνον το φοιτητή, που ξέρεις, εκεί την πατήσανε γιατί πρόλαβε και έγινε viral το βίντεο που λέμε, ξέρεις, και το είχε δει πολλοί κόσμος. Ναι. Αλλά είδαμε όλα τα site και τα κανάλια να λένε για ενέδρα από 30 άτομα, ότι πήγαν να πάρουν τον τόπλο του αστυνομικού. Δηλαδή, ό,τι απίθανο μπορούσε να σκεφτείς. Ναι. Για να καλύψουν το γεγονός. Ακριβώς. Και δεν πτωούνται, ξέρεις. Δηλαδή, παρότι τους βγάζει τη φορά, ας πούμε, και ο κόσμος το έχει τούμπανο και αυτή κρυφοκαμάρι, δεν πτωούνται καθόλου, συνεχίζουν ακάθεκτοι. Έτσι. Κάπου διάβασα ένα πολύ ωραίο που έλεγε, ας πούμε, ότι οι ειδήσεις, λέει, για να καταλάβεις σε ποιους απευθύνονται, λέει, όταν βλέπεις ειδήσεις, λέει, απευθύνονται σε χαζούς, λέει. Και αν δεν το καταλαβαίνεις αυτό, μάλλον απευθύνονται σε σένα. Καταλαβαίνεις, δηλαδή. Και ξέρεις, θυμάμαι και το άλλο τώρα, ξέρεις, μου έρχονται ένα στο μυαλό που κάνανε τώρα τη δημοσκόπηση, που βγάζανε καλά τα γκάλο, ρε παιδί μου, και είχαν το ποσοστό το 29 μικρότερο από το 23. Ναι, τα visual αυτά που κάνουν. Δηλαδή είναι ότι σε οπτικό, ας πούμε. Ναι, ξέρεις τώρα για έναν παππού, ας πούμε, που δεν μπορεί να διαβάσει καλά το νούμερο του περιοπή, ας πούμε, θα δει το μικρό και θα λέει να τελικά. Και θα το συγκρίνει, ας πούμε, οπτικά αυτό που βλέπει. Τι να πω, δηλαδή, ναι, είναι εντάξει, είναι τραγελαστικά τώρα αυτά τα πράγματα. Υποτιμούν την νοημοσύνη του κόσμου τέρμα, ας πούμε, όσο πάει. Και είναι αυτή, ξέρεις, η νοοτροπία η απολυταρχική, η οποία αυτό το πράγμα έχει σαν τρόπο, ας πούμε, για πιθαναγκασμό, ας πούμε. Δηλαδή το να σε αντιμετωπίζει σαν να είσαι 5 χρονών, ας πούμε. Και όσο σε αντιμετωπίζει σαν να είσαι νήπιο, εσύ μπαίνεις στην ψυχολογία και στο σκεπτικό του νηπίου. Αυτό είναι το μοτίβο, δηλαδή, που δουλεύει αυτή τη στιγμή. Μόνο που τελικά φαίνεται ότι αρχίζουμε και το ξεπερνάμε το δημοτικό, ας πούμε, και κάπως σιγά σιγά ενηλικιωνόμαστε, ξέρω εγώ. Θέλω να ελπίζω, δηλαδή. Δεν ξέρω, και εγώ ελπίζω και βλέπω τουλάχιστον ότι σιγά σιγά, ξέρεις, ο κόσμος αρχίζει και μιλάει, ξεσηκώνεται, ξέρεις, σε αντίθεση με τους προηγούμενους μήνες. Ναι. Με αργούς σταθερούς ρυθμούς όμως, ναι, νομίζω ότι κάτι γίνεται, ας πούμε, κάπως ξυπνάμε. Εντάξει, και το πιο τραγικό από όλα είναι ότι βλέπουμε συνέχεια προσλήψεις και εξοπλισμό αστυνομία, ενώ υγεία, εκπαίδευση, τίποτα. Καλά, αυτό είναι το πιο τραγικό από όλα. Δηλαδή, το ότι έχουμε φτάσει τώρα ένα χρόνο μετά, ας πούμε, να συζητάμε ακόμα για την επίταξη, ας πούμε, των κλινικών, των μεγάλων, ας πούμε, δηλαδή, και για τις προσλήψεις γιατρών και τέτοιο, είναι εντάξει, αδιανόητα πράγματα, ας πούμε. Είναι ξεκάθαρη δηλαδή η αδιαφορία και η επιλογή δηλαδή που έχει γίνει στην αντιμετώπιση, η οποία είναι τραγική. Εντάξει, είναι αδιάφορη. Και από την άλλη, την προηγούμενη εβδομάδα να δίνεις 1 εκατομμύριο ευρώ και να πάρεις 53 ναβάρα αγροτικά αστυνομικά οχήματα, έτσι. Αυτά είναι δουλίχτες τώρα, ξέρεις, γιατί πρέπει να κινείται το χρήμα, ας πούμε, προς να καλύπτονται υποχρεώσεις διάφορες, οπότε φαντάζομαι μέσα σε αυτό το πλαίσιο πρέπει να γίνονται τώρα όλα αυτά, ας πούμε. Νομίζω ήταν ανάγκης, ας πούμε, επιλογή αυτό. Έτσι. Πάμε λίγο μουσικά. Λοιπόν, θέλω να μου πεις λίγο για τα τραγούδια που ακούσαμε. Ακούσαμε το Toulouse στην αρχή. Το Toulouse και το Αδιέξοδο ακούσαμε. Μπράβο. Το Toulouse είναι σε στίχους του Μπαλογιάννη, του Γιάννη, και το Αδιέξοδο είναι σε στίχους δικούς μου και μουσική. Ωραία. Είναι 2 τραγούδια που βγήκανε μέσα από τα σκοτάδια της καραντίνας. Ήταν δηλαδή Απρίλη του 20 και Οκτώβρη-Νοέμβρη του 20 το Αδιέξοδο. Ήσουν δημιουργικός δηλαδή, παρόλο ξέρεις την καραντίνα Κάπως πρέπει κάπου να το βγάζεις όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή να προσπαθείς, δηλαδή, τέλος πάντων, για να μην σε κατατείνει τα σκοτάδια. Εντάξει, βέβαια το Αδιέξοδο είναι λίγο πιο σκοτεινό, αλλά κάπως πρέπει να βγει αυτό, ας πούμε. Για μας είναι ζωτική σημασία. Τώρα που μας έχουν στερήσει τα πάντα, τουλάχιστον το δημιουργικό κομμάτι είναι κάτι. Παρότι τώρα τα πάντα υπολειτουργούν και δεν ξέρουμε ούτε πού θα φτάσει και αν θα φτάσει στο κάθε τραγούδι που φτιάχνουμε, αλλά είναι τόσο μεγάλη η ανάγκη να το κάνουμε πια, οπότε νομίζω ότι μόνο αυτό έχει μείνει.
Ναι, ακριβώς. Και για πες, ετοιμάζεις τώρα κάτι, σε τι φάση είσαι? Συνεχώς κάτι ετοιμάζω για να κρατιέμαι σε φόρμα. Ετοιμάζω πραγματάκια. Εντάξει, θέλω... έχω χρόνο μπροστά μου ακόμα βέβαια. Αλλά έχω διάφορα πράγματα που δουλεύω τώρα. Μου έχουν στείλει κάποιους στίχους. Δουλεύω και κάτι πιο παλιά δικά μου. Εντάξει, υπάρχει υλικό να ασχολούμαι για να ξεφεύγω λίγο και από αυτή την τρέλα. Καλά, λογικό είναι. Για συγκλάκι ή για ολοκληρωμένη δουλειά? Όχι, συγκλάκι πάλι. Για συγκλάκι και κάποια πράγματα για συνεργασίες με άλλους. Ναι, κατάλαβα. Για πες, το καλοκαίρι θα έχουμε συναυλίες, τι βλέπεις? Δεν σε άκουσα καλά. Για το καλοκαίρι θα έχουμε συναυλίες? Ή έστω αυτό με τη μάσκα, με απόσταση το 30%, έστω αυτό που είδαμε πέρυσι, ας πούμε, στην Τεχνόπολη κτλ. Αυτό ενδεχομένως και να γίνει, είναι πολύ πιθανό, αλλά δεν θα τους αφορά όλους, να ξέρεις αυτό. Δηλαδή για να μπορέσει να δουλέψεις με 30% ας πούμε, θα πρέπει να μπορεί να μαζέψεις, δηλαδή να έχεις προδιαγραφές να μάζεψεις 5.000 κόσμο, και αντί να μαζέψεις 5, να μαζέψεις 1.500, 1.500, καταλαβαίνεις, δηλαδή τους υπόλοιπους, ας πούμε, τους πιο μικρούς καλλιτέχνες κλπ. Δεν τους αφορά τώρα καν αυτό το πράγμα, δηλαδή, καταλαβαίνεις, δηλαδή δεν μπορείς τώρα εκεί που θα κάνεις ένα live, ας πούμε, με 100 άτομα να το κάνεις με 30, δηλαδή... Προφανώς δεν βγαίνει, εντάξει, γιατί δεν είναι μόνο η μουσική. Έτσι κι αλλιώς αυτούς αφορά, όπως και έτσι ήταν και πέρσι, ας πούμε, δηλαδή το καλοκαίρι. Εντάξει, δουλέψανε και 10 καλλιτέχνες, ας πούμε, 15-20, πώς ήταν, ας πούμε, δηλαδή... Ελάχιστη, μα δεν γίνανε πράγματα, ναι. Και περισσότερο έγινε για να γίνει παρά επειδή αυτό το πράγμα έβγαινε, πώς να το πούμε και έτσι, με όρους αγοράς. Άρα στην ουσία, αν πάει έτσι η κατάσταση, δεν νομίζω να δουλέψουν πάλι τα μικρά μαγαζιά με live, γιατί όταν ένας μικρός χώρος χωράει 50-60-100 άτομα, δεν μπορεί να δουλέψει, γιατί είναι, ξέρεις, δεν είναι μόνο η μουσική, είναι το μαγαζί, είναι χολή. Έτσι, και μην ξεχνάμε ότι αυτός ο χώρος τώρα, ότι έχει υποστεί όλο αυτό το διάστημα, έτσι, συσσωρεύει χρέη, ας πούμε, όλο αυτό το διάστημα, και τώρα ξαφνικά θα ανοίξει και πιστεύω ότι αυτό που θα κοιτάξει είναι να δουλέψει με το μίνιμουμ με το όσο πιο μικρό budget γίνεται. Οπότε πού να βγουνε τώρα live, ας πούμε, πού να βγουνε δεν νομίζω θα συμπεριλαμβάνονται δηλαδή αυτά τα πράγματα. Και πώς θα κλείσουν και από αυτούς, και δεν θα είναι, δηλαδή μειώνονται και οι χώροι στους οποίους είχαμε να απευθυνθούμε, που δεν ήταν ιδιαίτερα πολύ. Νομίζω ότι μειώνονται και αυτοί πια. Ναι, γιατί αν σκεφτούμε μικρά μαγαζιά ή μικρές μουσικές σκηνές που κάνουν μόνο αυτό και έχουν να δουλέψουν από πέρσι το Μάρτιο, ήδη ένα χρόνο, ναι. Πόσο να αντέξουν, τι με τα 534 ευρώ, ας πούμε? Ναι, είναι αστεία πράγματα αυτά. Ναι, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Δεν ξέρω πραγματικά. Σου είπα, αν λειτουργήσει, θα λειτουργήσει με τον τρόπο που το είδαμε και πέρσι μάλλον, και αυτό θα αφορά λίγους. Έτσι ακριβώς. Εκτός αν εμπλακούν οι δήμοι κάπως μέσα σε όλη αυτή την ιστορία, πιο δραστήρια, ας πούμε, που θα ήταν μια λύση, δηλαδή να αφήσουν τα πολιτιστικά, πιο ενεργά, ώστε να είναι να δώσουν αυτοί το βήμα, ας πούμε, στους καλλιτέχνες να καθίσουν λίγο πιο ζωντανή την κατάσταση. Αυτό μένει να το δούμε τώρα, δεν ξέρω. Να δούμε τι θα γίνει. Προς το παρόν πάντως υποδεχόμαστε τον τουρισμό, έτσι, 14 Μαΐου ανοίγει επίσημα ο τουρισμός. Έτσι, σας περιμένουμε, εμείς είμαστε μέσα. Τώρα δεν ξέρουμε αν θα είμαστε κι εμείς έξω. Θα μπορούσαμε να τους έχουμε και σαν φάση reality, δηλαδή να έχουν, ας πούμε, τηλεοπτικά συνεργεία εκεί που διασκεδάζουν και περνάνε πολύ ωραία οι τουρίστες, που κάνουν τα πάντα τους κλπ. Και εμείς να είμαστε μέσα και να μας τα προβάλλουν και να τα βλέπουμε στην οθόνη μας, παιδί μου, και να βλέπουμε τι ώρα που περνάνε. Ναι, παραλίες, μαγαζιά ανοιχτά, ναι, και εμείς θα είμαστε μέσα. Και να ψηφίζουμε και τον τουρίστα του μήνα, ξέρω εγώ κάτι, δηλαδή να έχει ενδιαφέρον, να βαριόμαστε. Τι να πω, είναι όπως το είπες στην αρχή βασικά, είναι σουρεάλ όλα αυτά που ζούμε εδώ και ένα χρόνο. Δεν υπάρχει λογική, έχει φύγει διακοπές από την Ελλάδα, έχει φύγει λογική από το Μάρτιο πέρσι. Εννοείται. Τι να πω. Λοιπόν, να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Που σε είχαμε κοντά μας. Και εγώ και έτσι, έχουμε να τα πούμε καιρό. Έχουμε, ξέρεις, τώρα είναι όλο αυτό το κακό που έχει γίνει, έχουμε, ξέρεις, αποξενωθεί τελείως. Ναι, δυστυχώς. Τι να κάνουμε.
Αλλά ας ελπίσουμε σύντομα, ξέρεις, να ξεκινήσουν και τα live, γιατί η αλήθεια είναι ότι φαντάζομαι και εσάς σαν καλλιτέχνες αλλά και εμάς σαν κοινό μας έχουν λείψει τα live πάρα πολύ. Ναι, σίγουρα μας έχει λείψει όλο αυτό το πράγμα, η επαφή με τον κόσμο. Εντάξει, ήταν μέρος της ζωής μας αυτό το πράγμα, δηλαδή το να έχουμε αυτή την φυσική επαφή, την οποία τώρα και αυτά τα live stream εμένα δεν με πολύ γεμίζουν, να σου πω την αλήθεια, δηλαδή, εντάξει, ωραίο είναι το ίδιο. Αλλά εντάξει, τώρα ας πούμε όπως έβαζες να ακούσεις μια συναυλία, ας πούμε, προηχογραφημένη, ξέρω εγώ, βιντεοσκοπημένη στο YouTube, ας πούμε, εντάξει, τώρα ξαφνικά, ας πούμε, είναι υποτίθεται ζωντανή και τη βλέπεις κάπου, αλλά και πάλι είσαι με ένα... Είναι ψυχρό το μέσο, πώς να σου πω, δηλαδή, όσο αφορά δηλαδή αυτό που βιώνει κάποιος όταν είναι παρόντας, ας πούμε, σε ένα χώρο που γίνεται κάτι. Οπότε και γι' αυτό και δεν έχω προβεί εγώ σε τέτοιο πράγμα, ας πούμε. Δεν με γεμίζει καθόλου, δεν με καλύπτει, δεν μου κάνει, ας πούμε. Μου φαίνεται έτσι λίγο ψεύτικο, ας πούμε, δεν μ' αρέσει. Εντάξει, δεν συγκρίνεται. Εντάξει, η αλήθεια είναι το live streaming με καμία. Εντάξει, δεν συγκρίνεται. Εντάξει, καλό είναι, πες, όταν έχεις ένα χρόνο να πας σε μια συναυλία. Θέλει και κάποιες προδιαγραφές τώρα, ακόμα και αυτό για να το δεις, που και πάλι δεν συγκρίνεται με το ζωντανό, αλλά με το διαζώσεις, αλλά θέλει και κάποιες προδιαγραφές. Δηλαδή πρέπει να ακούσεις ένα σούπερ, ας πούμε, δηλαδή που δεν είμαι σίγουρος ότι το έχει ο καθένας στο σπίτι του. Δηλαδή θέλει άλλες για να μπορέσεις πραγματικά να το απολαύσεις όσο γίνεται, τέλος πάντων. Και ακόμα κιόλας δεν έχουν βρει και όλοι και το ηχητικό τους κομμάτι, δηλαδή πώς να το καλύψουν. Είναι λίγοι, ας πούμε. Εντάξει, κάποια κανάλια ίσως μπορούν και το κάνουν. Στο να βγαίνει, ας πούμε, ένα αποτέλεσμα πραγματικά που να αξίζει και τον κόπο. Και εντάξει, όταν έχω προσπαθήσει κανένα δύο φορές να το ακολουθήσω κάτι, δηλαδή δεν αντέχω να το παρακολουθήσω πολλή ώρα, είναι η αλήθεια. Εντάξει, ναι, συμφωνώ απόλυτα. Δεν συγκρίνεται καμία σχέση. Είναι σαν να βλέπεις ένα βίντεο κλιπ στην ουσία. Ναι, κάπως έτσι. Ας ελπίσουμε λοιπόν να σε έχουμε για να τα μέσουμε από κοντά, να έρθεις και από εδώ και να είσαι εδώ και όχι από τηλέφωνο. Να τα πούμε και από κοντά, και να ξεκινήσουν και τα live και να τελειώσει όλο αυτό, ξέρεις, και να το αφήσουμε πίσω μας. Γιατί έχουμε καταντήσει να λέμε, θυμάσαι τότε που πηγαίναμε και βγαίναμε έξω. Έτσι. Λοιπόν. Θα πούμε ποτό στην μπάρα και βάζουμε τα κλάματα. Και ένα καφέ, ρε, σε γυάλινο ποτήρι, το πιο απλό ξέρω εγώ. Ναι, έτσι. Μας έχει πάει το πλησιό. Άστο. Λοιπόν, θα ακούσουμε το Έλα, έτσι να σε αφήσουμε. Έγινε. Να είσαι καλά. Συνέχεια να έχεις και να το συνεχίσεις έτσι, καλά το πας. Έτσι. Σε ευχαριστώ και θα τα πούμε σύντομα. Έγινε, φιλιά πολλά για από μένα. Θα ρωτήσω αν μ' αγαπάς, ούτε όταν φύγεις που θα πας. Θα ρωτήσω αν μ' αγαπάς. Η πόλη απόψε μια απειλή, πεθαίνω για ένα σου φιλί. Η πόλη απόψε μια απειλή. Έλα κι όλα γύρω ύποπτα, το μικρό μεγάλο τίποτα. Έλα να το βρούμε αγκαλιά. Έλα σου μετράει τα βήματα, η ψυχή 40 κύματα κι όλα γύρω μοιάζουνε μισά. Να γεννηθούν ξανά του κόσμου τα αλήθινα. Να έρθεις να γεννηθούν ξανά για τα παράξενα πουλιά. Η αγάπη χτίζει αλλού φωλιά για τα παράξενα πουλιά. Έλα κι όλα γύρω ύποπτα, το μικρό μεγάλο τίποτα. Έλα να το βρούμε αγκαλιά. Έλα
ψυχή 40 κύματα κι όλα γύρω μοιάζουνε μισά. Θαύματα γύρω αναμένα, όλα μου μοιάζουνε ξένα, είναι που ακόμα μου λείπεις εσύ. Έλα κι όλα γύρω ύποπτα, το μικρό μεγάλο τίποτα, έλα να το βρούμε αγκαλιά. Έλα σου μετράει τα βήματα, η ψυχή 40 κύματα κι όλα γύρω μοιάζουνε μισά. Έλα κι όλα γύρω ύποπτα, το μικρό μεγάλο τίποτα, έλα να το βρούμε αγκαλιά. Έλα σου μετράει τα βήματα, η ψυχή 40 κύματα